Τι σχέση έχει με το Θεό η Beyoncé, έχουν εξεταστεί αυτά. Που το μένω θεϊκό πάνω στο κόλο τη. Τώρα να πει τι σχέση έχει. Να, τι σχέση έχει ο Αμβρόσιος με το Θεό. Σωστά το λεφτά. Και δεν έχει και ωραίο κόλο. Όπως μου έχουν πει κάτι παπαδάκια από το Καλάβρητα. Ναι. Να εδώ, τους φίλους του. Οι παρέες γράφουν ιστορία. Αυτά, αυτά. Παρένθεση, ένα νεκροτάκι σύντομο. Τι διαφορά έχει ο Παναγιώτατος, ο άνθρωπος που λέμε, με τον Παναγιώτατο. Ρητορικό. Οι παπάδες, δεν ξέρω αν το έχετε προσέξει, έχουν μια χαρακτηριστική μυρωδιά αν πάτε κοντά τους. Μυρίζουν αυτό που λέμε σαν να ανοίγεις πάνω μωρού που έχει φάει κολοκύθι. Τέτοια βρώμα, τέτοια βρώμα. Και μια και είπα βρώμα, θυμήθηκα η τηλεόραση. Τώρα που δεν δουλεύω στην τηλεόραση μπορώ να τα λέω. Ναι, σιγά. Περίκιος. Να εδώ, πάνω που λέγαμε εμείς κατά και βρώμα. Η τηλεόραση, επίσης δεν ξέρω αν έχετε περάσει έξω από κανάλι ποτέ. Δεν θα δείτε ποτέ σκουπίδια έξω από κανάλι. Τα έχουν όλα μέσα, κάνουν εκπομπές. Ναι. Η τηλεόραση είναι το σύγχρονο εικονοστάσι μας. Η επίγειοι θεοί στο μαύρο κουτί. Κατά τα άλλα, έχουμε φύγει προπολού από την περίοδο της εικονολατρίας, τέλος πάντων. Αλλά τα βλέπε αυτά ο καλός Θεούλης. Έβλεπε, ήξερε τι μαλάκες θα κατατίσουμε. Γι' αυτό είχε ανασφάλεια από τότε ποιος θα τον κληρονομήσει και πώς θα χειριστούμε την περιουσία του. Γι' αυτό άλλαζε κάθε τόσο διαθήκες. Δεν εμπιστευόταν που να πει την κληρονομιά. Έγραψε πρώτα την παλιά. Μας πήρε χαμπάρι και την επόμενη την έκανε καινή. Γαμηθείτε, τίποτα, τα πάρω όλα στον τάφο. Θα φύγω αυτά, γιατί... Μπράβο, μπράβο, για τους φίλους αδίκριστους. Αφού δείκανε στην κρίση, μην προχωρούν, θα σπάνε βάχα μάτω. Τα φύγω αυτά, γιατί είναι θέματα που με αφορούν και εμένα, και εγώ χριστιανός είμαι. Απλώς είμαι χριστιανός ορθόδοξος. Πιστεύω ότι η πίστη πρέπει να έχει τέτοιο, στοιχεία. Αυτή είναι η σωστή πίστη. Όταν υπάρχουν στοιχεία, πιστεύω, ας πούμε, πως ο Θεός ήταν διακοσμητής. Ό,τι συνεπάγεται αυτό. Δεν έχει συμβούλει αλλιώς όλα αυτά που έχει φτιάξει. Δέντρα, λουλούδια, ήλιους, ουρανούς. Κάτι πουλάκια που τέριαζαν, κάτι σύννεφα τεκό. Συγγνώμη, δεν έφτιαξε αυτοκινητάκια και σπαθιά και άστεγους. Αυτά τα φτιάξε ο άνθρωπος. Μην κοροϊδευόμαστε, δεν μας έκανε κάτι εικόνα και ομοίωση, βλακίες. Ούτε λουλουδάκια φτιάχνουμε, ούτε φεγγάρια, αστέρια, ήλιους, ουρανούς. Ούτε κάνουμε παρέα με αγγελάκια χωρίς φίλο. Δεν ξέρω πολλά που μου λένε. Ο άνθρωπος είναι straight. Ο άνθρωπος τα κόβει τα δέντρα και τα λουλούδια. Τι αδερφίστηκα είναι αυτά. Ο άνθρωπος τσιμεντώνει. Τι ουρανοί και μαλακίες. Κανένας ουρανός. Τα βάνει μόνο. Αντρικά πράγματα. Οπότε καταλήγουμε. Κατακλείδω. Ο Θεός ως εκ τούτου θα έβλεπε πολύ ευχάριστα μια παρέλαση που θα κυριαρχούσε ένα ουράνιο τόξο. Ο Θητός θα την κατέκρινε. Ο παπάς, οπότε τράγω. Αν θες να έρθεις κοντά στο Θεό, κοίτα να μάθεις από διακόσμηση. Όλα τα άλλα τα έχεις. Μαγούλα, κάπου μαγούλα. Μαγούλα, στον εχόν το καψουέ σου είναι αργά, δεν έχει φάμε. Δεν μπορείς να μάθεις πια όλα. Μποφόρ, παρακαλώ. Ναι, γεια σας, να σας πω. Ναι, γεια σας, πείτε. Θέλω για μια πληροφορία με κάποιον υπεύθυνο, έτσι να πω κάτι, να πω κάτι. Ναι, ναι, δηλαδή, να πείτε. Κοίταξε να δεις. Έχουν κάνει επανειλημμένα για το νερό εκπομπές, έρευνες. Και εσύ με νερά. Για το νερό εδώ πέρα του Εσοπού. Ναι, και. Λοιπόν, σήμερα ο ριζοσπάστης απαντάει. Ριζοσπάστης, απαπαπα. Τι είστε τρυφερές στον κόρφο σας. Είπες. Είμαι ριζοσπάστης τώρα, ραδιάτικα βλέπουν και νέα παιδιά. Γιατί εσύ τι παθαίνεις. Πώς. Εσύ τι παθαίνεις. Εγώ σπυράκια μόνο, την νεολαία σκέφτομαι όμως. Θα σου πω κάτι. Ναι. Να μείνει πανεργός, όχι και να πάει να σκαφίσεις τώρα. Όλα φάγεται ριζοσπάστη. Εμείς του κεφαλαίου δεν θα μείνουμε άνεργοι αν θέλετε να ξέρετε. Τώρα με δουλεύει. Και θα σας κλείσουμε σαν το ριζοσπάστη τα μικρομάγαζα. Τι παράτελες τώρα. Τι πλάκα. Να σε πάρω τότε με ένα μαγνητόφωνο για να δεν σε βγάλω δημοσίως. Όχι, δεν θα τα πάρω μίσετε. Αυτό βγάλω παροκάθηκο. Ήταν ευρώ τα κουμπονιά. Ότι ξερμοκούτη. Κρύψτε το ριζοσπάστη, κρύψτε. Και πάμε στα φλέγοντα τώρα.
Το κουκουέ. Μας τα λέει λίγο μπερδεμένα. Έχει αυτό το ψήφινο λόγο με τις δύσκολες λέξεις, χάνουμε τα νοήματα και πηγαίνει η επανάσταση στο σνους. Αναβολή για 10 γενιές. Άσε που γίνονται παρεξηγήσεις. Πείτε το με απλές λέξεις να συνοηθούμε. Ζούμε στο σήμερα και το κουκουέ του αρνείται ότι δεν ζούμε. Αφού ζούμε, πώς θα το κάνουμε τώρα. Άσε με βρε αγάπη μου να έχω Instagram. Θέλω να δείξω τον κόλο μου στα social media μας και κάποιος αγοράσει τις όλες τραβάσεις. Αφού αυτό θέλω, θέλω να παντρευτώ με τον κόμενό μου και να ερχόμαστε αγκαζές περιφρούρες. Άσε. Τι θες. Θέλω να υιοθετήσω με τον άντρα ένα παιδί. Ένα μικρό κνί. Να του δώσουμε όλο το υφόδιο, να το σπουδάσουμε, να το μεγαλώσουμε, να γίνει οικοδόμος. Λιγερόκολος, δαγατισμένος, αύριο μεθαύριο που ξέρετε μας το σπυράει κιόλας σωματίζει. Δεν κατάλαβα, δηλαδή τι πρέπει να αλλάξω κόμμα για να τα κάνω όλα αυτά. Αφού αυτά θέλω, θέλω να είμαι κομμουνιστής έξω από την τουλάπα. Τι ζωήτα μας, να με δέχεις με διαφορετικότητά μου, τις επιλογές. Το κουκουέ με θέλει μέσα στη μιζέρια μου, να μην μουλά την πραμάτια μου στα social media. Να μείνουμε άτεκνοι με τον άντρα μου. Ναι. Και στις πορείες να έρχεται ο ένας από τους δύο. Ο άλλος να κάθεται κλειδωμένος στον τουλάπι και να τρώει παξιμάδια τσατσαρονάκι. Εδώ είναι τσατσαρονάκι. Αυτό το μάνα που λέει μάνα μου, τι σκεφτόταν αυτό ο παιδί. Το μάνα. Είναι κανένας Αλβάνος. Το μάνα, θέλω το μάνα. Το μάνα. Μανόλα. Έχω κάποιες προτάσεις για να βοηθήσω τον εξυγχρονισμό του κόμματος. Δεν τα λέω έτσι αυθαίρετα. Τι νομίζετε. Σκέφτομαι να προτείνω στον Κουτσούβα ιδέα για βιντεάκια εκμοντερνισμού του κόμματος που θα γίνουν viral στο δευτερόλεπτο. Κνίτι challenge. Αυτό που λέγεται Κνίτι, say you love me. Θα μαζεύεστε οι κνίτες. Α, εδώ είναι ο Πέτσο. Κνίτσε, εσύ μωρή. Έχει κουμπόνια. Αγοράσω. Πόσο το πουλάς το κουμπόνι. Κανονική τιμή ή το δίνουμε λίγο πάνω. Πόσο λέει, τέλος πάντων. Έχεις κουπόνια για δίπλα. Να είσαι δίκα πόδια. Το που μέσα καταδικάζει όλα αυτά βέβαια. Λοιπόν, θα μαζεύεστε οι κνίτες. Κνίτες άλλες, επιστρέφουμε. Μαζευτείτε. Sorry. Θα μαζεύεστε οι κνίτες, ο ένας θα έχει χρέωση να τραβάει η κάμερα και να οδηγάει τα μάξι και ο άλλος θα είναι έξω από τα μάξι να χορεύει σαν μαλάκας, όπως χόρευσε ο Τσίπρας στις αγορές. Ναι. Θα έχει όμως μια δυσκολία. Θα πρέπει να λέει πολύ γρήγορα σύνθετες λέξεις. Πολύ γρήγορα. Λίγο συμμαχία, προατλαντισμός, φινίκο πυρηνέλαιο, πουτανόσομος, παραξικάρδια, τεψιλαρίκιος, ενδοαστική και ενδοταξική ανταγωνισμή, πουτσοφούσκης, καλούπαγκας, μαραπουκούκομα, ξόμπλη, κνίτι, τσάντες, χαμός θα γίνει. Ξόμπλη, από ξόμπλη. Δεν βγαίνουν τέτοιες λέξεις σήμερα. Τέτοιες λέξεις δεν βγαίνουν. Ξόμπλη, τσατσάρα, φελιζόλ, τριμάλακας, σκαρπέλο. Ωραία. Τέλος πάντων. Μια και το έφερε η κουβέντα, θα πούμε ένα τραγουδάκι επαναστατικό έτσι της τάβλας. Σε ΣΥΡΙΖΑ βερσιόν, είναι για εργαόμενες χρήση. Βασικά είναι ένας ύμνος για να στυλιτεύσουμε το λόγο.